Δόξα στο όνομα του Κυρίου, αδέρφια μου, ο Χριστός να ευλογήσει το λόγο στις καρδιές μας. Ένα ερώτημα, τώρα καθώς συλλογιζόμουν εκεί, βάζω στην καρδιά μου και ίσως καλό να το βάλουμε όλοι μας. Πώς ήρθαμε απόψε στην Εκκλησία, γιατί ήρθαμε, ποιος είναι ο βασικός λόγος για τον οποίο ήρθαμε? Ήρθαμε να πάρουμε, ήρθαμε να δώσουμε ή και τα δύο, και να πάρουμε και να δώσουμε? Η απάντηση για μένα είναι αυτονόητη. Ήρθαμε να πάρουμε τη θεραπεία μας, γιατί ερχόμαστε στον οίκο του Κυρίου ως ασθενείς, ως προβληματικοί. Γιατί αν κάποιος έρθει ως υγιής, δεν υπάρχει λόγος να έρθει. Και αν θα έρθει έτσι για να περάσει, να ακούσει ωραία λόγια και να φύγει. Αλλά αν πραγματικά έρθει όπως πραγματικά είναι και όπως πραγματικά είμαι, θα πάρει. Θα πάρει αυτό που έχει ανάγκη. Θεραπεία σώματος, ψυχής ή πνεύματος. Ή και το ένα και τα δύο και τα τρία. Και αφού θα πάρει, το επόμενο ποιο είναι? Να δώσει. Τι να δώσει? Τη δόξα στο Θεό. Άρα ήρθαμε να πάρουμε αυτό που έχουμε ανάγκη και να δώσουμε τη δόξα στο Θεό. Θα ήθελα να διαβάσουμε τη χάρη του Κυρίου από τη σελίδα 945 κατά Ιωάννη Ευαγγέλιο. 945 κατά Ιωάννη Ευαγγέλιο. Θα διαβάσω πρώτα από το κεφάλαιο Ήτα τα δύο τελευταία εδάφια. 58 εδάφια διαβάζω, 945, 58 εδάφιο. Είπε προς αυτούς ο Ιησούς, αληθώς, αληθώς σας λέγω, πριν γίνει ο Αβραάμ, εγώ είμαι. Εσήκωσαν λοιπόν λίθους, δια να ρίψωση κατά αυτού, πλην ο Ιησούς εκρύβει και εξήλθεν εκ του ιερού. Περάσας διαμέσου αυτών και ούτως ανεχώρησε. Στο θήτα κεφάλαιο μετά συνεχίζει και είναι η θεραπεία του εκγεννητού τυφλού, αλλά επειδή είναι αρκετά μεγάλο να το διαβάσω όλο, θα διαβάσω τα τρία τελευταία εδάφια του θήτα κεφαλαίου, τρία τελευταία. Και είπε ο Ιησούς, εγώ διακρίσιν ήλθον εις τον κόσμο τούτον, δια να βλέπω συν ή μη βλέποντες και να γίνω συν τυφλοί οι βλέποντες. Και ήκουσαν ταύτα όσοι εκ των Φαρισαίων ήσαν με ταυτού και είπαν προς αυτόν, μήπως και εμείς είμεθα τυφλοί? Είπε προς αυτούς ο Ιησούς, εάν είστε τυφλοί δεν θέλετε έχει αμαρτία. Τώρα όμως λέγεται ότι βλέπομεν. Η αμαρτία σας λοιπόν μένει. Στα δύο προηγούμενα κεφάλαια Ήτα και θήτα, όλο και το ζήτα. Βρισκόμαστε στη χρονική περίοδο που στα Ιεροσόλυμα γίνεται η γιορτή της κοινοπηγίας, η οποία διαρκούσε μια εβδομάδα. Μια γιορτή που πραγματικά ήταν άκρος εορταστική και πανηγυρική για τους Ισραηλίτες, γιατί γιορτάζανε το τέλος της γεωργικής χρονιάς, πώς καρποφόρησε η γη, και ευχαριστούν και δοξάζαν τον Θεό για την καρποφορία και ταυτόχρονα προσευχόντουσαν η νέα χρονιά που θα έρθει η γεωργική πάλι να έχουν καρπό. Και ήταν πραγματικά μια εβδομάδα εορταστική για τους Ιουδαίους. Μέσα σε αυτό το εορταστικό κλίμα έρχεται ο Ιησούς να κάνει πράγματα τα οποία για κάποιες καρδιές ήταν ευλογία, για κάποιες άλλες καρδιές ήταν φθόνος, ήταν μίσος, ήταν θάνατος. Για κάποιες καρδιές ήταν φως ο Χριστός, για κάποιες άλλες καρδιές ήταν σκοτάδι. Και λέει ο Λόγος του Θεού, στο ίδιο Ευαγγέλιο, κατά Ιωάννη Ευαγγέλιο, επειδή δεν απέστειλε ο Θεός τον Υιόν αυτού στον κόσμο για να κρίνει τον κόσμο, αλλά για να σωθεί ο κόσμος δι' αυτού. Όσοι πιστεύει σε αυτόν δεν κρίνεται. Όσοι όμως δεν πιστεύει είναι ήδη και κρυμμένος, διότι δεν επίστευσε στο όνομα του μονογενούς Υιού του Θεού. Και εστιάζομαι. Και αυτή είναι η κρίση, ότι το φως ήλθε στον κόσμο και οι άνθρωποι ηγάπησαν το σκότος μάλλον παρά το φως, διότι ήσαν πονηρά τα έργα αυτών,
επειδή πας όσης πράττει φαύλα, μισεί το φως και δεν έρχεται στο φως, δια να μην ελεγχθώσει τα έργα αυτού. Όσης όμως πράττει την αλήθεια, έρχεται εις το φως, δια να φανερωθώσει τα έργα αυτού ότι επράξαν κατά Θεό. Άρα υπάρχουν διαχρονικά από καταβολής κόσμου μέχρι και σήμερα και μέχρι να έρθει ο Κύριος να παραλάβει την Εκκλησία του, υπάρχουν δύο ειδών καρδιές. Οι καρδιές οι οποίες αναζητούν το φως, γιατί ό,τι πράττουν στη ζωή τους, όσο μπορούν, θέλουν να είναι φανερό, θέλουν να έρχεται στο φως. Γιατί δεν τους ελέγχει η συνείδησή τους. Δηλαδή αγαπάνε την αλήθεια, αγαπάνε το φως, αγαπάνε το Λόγο του Θεού, αγαπάνε τον Χριστό και έρχονται στο φως. Όσοι πράττουν την αλήθεια, έρχεται στο φως για να φανερωθώσει το έργο αυτού ότι πράξαν κατά Θεόν. Όμως υπάρχουν και άλλες καρδιές, οι πιο πολλές δυστυχώς, οι οποίες πράττουν το πονηρό. Και αυτός που πράττει το πονηρό δεν έρχεται στο φως, γιατί φοβάται. Ντρέπεται, δεν ντρέπεται. Απλώς φοβάται να μην φανερωθούν τα έργα τα οποία κάνει, τα οποία είναι πονηρά. Φοβάται γιατί θα χάσει αυτά τα οποία απολαμβάνει. Και τι απολαμβάνει, την αμαρτία. Ιδού λέει ο Λόγος Θεού, θέτων της Σιών λίθων, εκλεκτών και έντιμων, όσοι πιστεύει σε αυτόν δεν θέλει κατεσχυνθεί. Ο Χριστός είναι ο λίθος, ο ακρογωνιαίος λίθος. Είναι ο βράχος των αιώνων, είναι ο λόγος πάνω στο οποίο στηριζόμαστε. Στις επαγγελίες, αλλά και στις ενέργειες, οι οποίες αποδεικνύουν ότι οι επαγγελίες και οι υποσχέσεις του Θεού είναι ένα αυτό το ναι και αυτό το αμήν. Βλέπουμε λοιπόν σε αυτό το εργαστικό κλίμα τους Φαρισαίους, οι οποίοι πραγματικά σε αυτό το κλίμα, όπως είπαμε, με εντυπωσιακό τρόπο προσπαθούν να εκδιώξουν τον Ιησού. Διάβασα ότι εσήκωσαν, λέει, λίθους δια να ρίψουν κατά αυτού. Λέει ο Λόγος του Θεού, στο σαταδάφι που διάβασα, και αυτό είναι το φοβερό. Όσοι μισή, λέει, πάσω στις πράττει φαύλα, μισή το φως. Και δεν έρχεται στο φως, δια να μην ελεγχθώ στα έργα αυτού. Γιατί οι Φαρισαίοι μισούσαν τον Χριστό? Γιατί είχαν πολλά πράγματα να κρύψουν. Ήταν υποκριτές. Ενώ δίδασκαν τον νόμο, ο οποίος είναι Άγιος, αλλά αυτό που πράττανε τελείως αντίθετα. Είχαν τις παραδόσεις τους. Είχαν τα εντάλματά τους. Και αυτό τους ανάγκαζε, για να μην χάσουν τα κεκτημένα, τα πράγματα, τα σαρκικά τα οποία απολάμβανε, σαν γραμματής και φαρισαίοι που ήταν σαν διδάσκαλοι του νόμου, ήρθε ο φθόνος, ήρθε το μίσος εναντίον του Ιησού. Γιατί? Γιατί τους χάλαγε τη θρησκεία. Γιατί ήρθε να αναγγείλει πράγματα τα οποία για αυτούς ήταν ανεπίτρεπτα. Πώς γίνεται? Για δύο λόγους βασικά τελικά οι Φαρισαίοι εκδίωκαν και κατάφεραν τελικά, με τη χάρη του Θεού, γιατί ο Θεός επέτρεψε, εφόσον ο Κύριος μας μόνος του παρεδόθηκε, κατάφεραν να σταυρώσουν και να θανατώσουν τον Χριστό. Για δύο πράγματα διώκαν τον Ιησού. Το ένα ήταν, λέει, γιατί εργαζόταν το Σάββατο, και ξέρουμε όλοι τι εργασίες έκανε, όπως και εδώ με τον τυφλό, εργαζόταν το Σάββατο, και δεύτερον ότι έλεγε τον εαυτό του Υιό του Θεού. Και πολλές φορές τους απέδειξε ότι αυτά δεν ήταν αιτίες και αφορμές και σωστά αυτά που λέγανε. Το απέδειξε σε πολλές περιπτώσεις. Γνωρίζουμε καταστάσεις με τις οποίες ερχόντουσαν με πονηρό τρόπο να τον παγιδεύσουν. Αλλά πάντα ο Κύριος τους αποστόμωνε. Αλλά εσήκωσαν λοιπόν λίθους, δια να ρίψουσαν κατά αυτού, πλην ο Ιησούς εκρύβει και εξήλθω του ιερού, περάσας διαμέσου αυτών και ούτως ανεχώρησε. Βλέπω τον Κύριό μας, λέει ο Λόγος Θεό, φρόνιμος δούλος, προβλέπει, λέει, το κακό και κρύβεται. Ο Κύριός μας, ανάλογα την περίπτωση, σε αρκετές άλλες περιπτώσεις που προσπαθούσαν να τον παγιδεύσουν, άλλοτε κρυβότανε, άλλοτε μιλούσε με παρησία, ανάλογα. Ο Κύριος ξέρει. Με τη σοφία που τον διακρίνει, ξέρει πώς να αντιπαρέλθει τις παγίδες των Φαρισαίων. Και λέει ο Λόγος Θεού, εξήλθε εκ του αιρού, περάσας διαμέσου αυτών και ούτως ανεχώρησε. Το κείμενο του αρχαίου, εδώ που λέει και ούτως ανεχώρησε, γράφει παρήγεν. Και στο ξεκίνημα πάλι του θήτα κεφαλαίου που γράφει και ενώ ανεχώρη είδε άνθρωπο τυφλών, το ανεχώρη σημαίνει, το αρχαίο κείμενο, παράγω. Τι σημαίνει παράγω?
ο Κύριος για ένα σκοπό έρθε στον κόσμο αυτό. Έγινε σάρκα. Ο λόγος έγινε σάρκα για ένα σκοπό. Να εκτελέσει ένα συγκεκριμένο έργο. Το σχέδιο του Πατέρα Θεού, το προαιώνιο σχέδιο. Και ενώ είναι κυνηγημένος, παρανθρώπιστα τα λέγαμε τώρα, μέσα στην ταραχή του, προσπαθήσαν να τον λιθοβολήσουν, να τον σκοτώσουν, μέσα στην ταραχή του αυτός ήρεμος, με πραγότητα, με γλυκύτητα, συνεχίζει να παράγει το έργο του. Και ποιο είναι το έργο του Κυρίου? Λέει ο Λόγος του Θεού. Στο 4 εδάφιο. Εγώ πρέπει να εργάζομαι τα έργα του πέψαντός μου, έως σου είναι η μέρα. Έρχεται νύξ, ότι ουδείς δύναται να εργάζεται. Λέει ο Λόγος του Θεού στο κατά Λουκά Ευαγγέλιο. Πνεύμα Κυρίου είναι πεμέ. Στο, που το λέει. ...905 σελίδα, δέλτα κεφάλαιο. Πνεύμα Κυρίου είναι πεμέ, δια τούτο με έχρισε, με απέστειλε, δια να ευγγελίζομαι προς τους πτωχούς, δια να ιατρέψω τους συντετριμμένους στην καρδία, να κηρύξω προς τους εχμαλώτους ελευθερία και προς τους τυφλούς ανάβλεψη, να αποστείλω τους συντεθλεσμένους ελευθερία, δια να κηρύξω επρόσδεκτον Κυρίων εαυτών. Αυτό είναι το έργο του Κυρίου. Δηλαδή, και αυτά θα τα αναλύσω λίγο και να δούμε τώρα τι από αυτά, κάποια από αυτά, ένα από αυτά ή όλα αυτά, αν μας αφορούν. Αυτό που είπαμε, για ποιο λόγο ήρθαμε απόψε εδώ. Τι ήρθαμε να πάρουμε. Και λέει, Πνεύμα Κυρίου είναι πεμέ, δια τούτο μέχρισε και χρησμένος, Χριστός, από τον Κύριο, από τον Πατέρα, με απέστειλα δια να ευαγγελίζουμε προς φτωχούς. Λέει ο Λόγος Θεού στους μακαρισμούς. Μακάρι η πτωχή το πνεύματι, διότι αυτόν είναι η βασιλεία των ουρανών. Πτωχή το πνεύματι είναι ταπεινή, ταπεινή το πνεύμα. Αυτόν είναι η βασιλεία των ουρανών. Δηλαδή, εάν ήρθες απόψε και ήρθα απόψε με ταπεινό πνεύμα, σαν ένα μικρό παιδί, γιατί το είπα για τα παιδιά, το ότι ούτων είναι η βασιλεία των ουρανών. Αν ήρθες με αυτή την καρδιά και ήρθα με αυτή την καρδιά, η βασιλεία των ουρανών κατοικεί μέσα σου, κατοικεί μέσα μου. Και η βασιλεία των ουρανών δεν είναι βρώσεις και πόσεις, αλλά δικαιοσύνη, ειρήνη και χαρά. Αυτό λέει ο Λόγος Θεού. Ήρθαμε για αυτό το λόγο απόψε. Να νιώσουμε τη βασιλεία των ουρανών, να θεραπευτούμε, να ταπεινωθούμε, να εξομολογηθούμε στο Θεό. Αν ήρθαμε αυτό το πνεύμα, η δικαιοσύνη και η ειρήνη και χαρά του Πνεύματος του Αγίου θα πλημμυρίσει το είναι μας. Με ταπεινό πνεύμα. Δια να ιατρεύσω τους εντριμμένους στην καρδία. Πιστέψαμε. Αναγεννηθήκαμε. Βαπτιστήκαμε πνεύμα Άγιο. Και όλο το Ευαγγέλιο τα τη βασιλείας των ουρανών είναι μετανοείται διότι επλησίασε η βασιλεία των ουρανών. Μας αξίωσε ο Κύριος. Αναγεννηθήκαμε. Βαπτιστήκαμε. Οι αμαρτίες του χθες ξεχαστήκανε στα βάθη των θαλασσών. Αλλά η πάλη μας από την ημέρα εκείνη μέχρι και αυτή τη στιγμή δεν πάβει να υφίσταται. Η πάλη εναντίον του σαρκικού ανθρώπου. Και κάθε μέρα δυστυχώς αμαρτάνουμε είτε με σκέψεις, είτε με λόγια, είτε με πράξεις. Και λέει ο Λόγος Θεού, δεν είναι ο λόγος μου η σφύρα η συντρίβουσα το βράχο. Κάθε φορά που διαβάζω το Λόγο του Θεού, που ακούω το Λόγο του Θεού, που γονατίζω και το Πνεύμα το Άγιο λαλεί δια των χαρισμάτων. Αυτός ο λόγος, αυτή η σφύρα συντρίβει την καρδιά μου, τη σκληροκαρδία μου. Έρχεται να με φέρει σε μετάνοια. Αν ναι, ο Κύριος μου δίνει μία ακόμα ευκαιρία δια να ιατρεύσω τους συντετριμμένους στην καρδία. Ο Κύριος, εάν η καρδιά μου συντριφτεί από το λόγο, θα μου γιατρεύσει την καρδιά μου, η οποία ήταν σκληρή, σαν πέτρα. Ο λόγος θα γιατρεύσει την καρδιά μου. Να κηρύξω προς τους εχμαλώτους ελευθερία. Ο εχθρός έξω έχει δεσμίους.
ψυχές οι οποίες υποφέρουν πραγματικά από την αμαρτία. Και δυστυχώς και πολλές φορές στην Εκκλησία ο άνθρωπος του Θεού αμαρτάνει. Είτε με σκέψεις, είτε με λόγια, είτε με πράξεις. Έρχεται ο Κύριος όμως και λέει, ήρθα να κηρύξω προς εχμαλώ τους ελευθερία. Ο Λόγος του Θεού είναι η αλήθεια. Το λέει ο Λόγος του Θεού. Και είπε ο Ιησούς προς τους Ιουδαίους, τους πιστεύοντες αυτόν, εάν μείνετε στο Λόγο τον εμώ, θέλετε γνωρίσει, είστε αληθινοί μαθητέ μου και θέλετε γνωρίσει την αλήθεια και η αλήθεια θα σας ελευθερώσει. Ο Λόγος που ακούγεται, ο Λόγος που διαβάζουμε, είναι αυτός που μας ελευθερώνει. Και έχουμε αρκετές, όχι αρκετές, πάμπολες αποδείξεις στην καθημερινότητά μας, την πνευματική, που ο Λόγος μας έχει ελευθερώσει. Και αυτό είναι το μείζον, ότι ο Λόγος είναι διαχρονικός. Δεν ήταν μόνο χθες, όταν ξεκινήσαμε. Και έκανε ο Θεός την αναγέννηση, μας αφαιρούσε πράγματα σε χρόνο τετέ, που λέει ο Λόγος. Στους πιο πολλούς μας αφαιρούσε. Αλλά στην πορεία, δυστυχώς ναι μεν, αλλά όλοι μας άρχισαν κάποια πράγματα μέσα από την καρδιά μας να αρχίζουν να ριζούν, να βγάζουν ρίζες πάλι. Και εκεί είναι η μάχη μας. Έρχεται ο Κύριος λοιπόν για του Λόγου του Θεού και να μας κηρύττει ελευθερία. Έλα στο Λόγο του Θεού. Έλα σε μένα να σε ελευθερώσω. Αφέσου σαν μικρό παιδί και θα σε ελευθερώσω. Και προς τους τυφλούς ανάβλεψη. Εδώ είναι η αποκάλυψη. Εδώ είναι φανέρωση. Εδώ είναι τα μυστήρια της Βασιλείας των Ουρανών, τα οποία ο Θεός μας χαρίζει καθημερινά. Και στην ιστορία του τυφλού, το οποίο λίγα πράγματα θα μπορέσω να αναφέρω, αυτό έγινε. Ναι μεν, ήταν σαρκικά τυφλός, αλλά αν διαβάσουν προσεκτικά όλη την ιστορία του τυφλού, είναι ένα ευλογημένο παράδειγμα στη γραφή και θεωρώ ότι έτσι όπως το διάβασα όλο το περιστατικό αυτό, έτσι μου μπήκε στην καρδιά ότι είναι σαν την προσωπική μου ιστορία και θεωρώ ότι είναι η προσωπική ιστορία του καθενός μας, άμα διαβάσουμε την περίπτωση της θεραπείας του εκείνου της τυφλού. Τον θεράπευσε ο Κύριος, τον τυφλό, και αυτός τι, από τη στιγμή που τον θεράπευσε, ενώ ήταν στην ανυμπόρια, στην ανυποληψία, επειδή η καρδιά του ήταν μία από τις καρδιές οι οποίες αγαπούσαν το φως, και φυσικά και το φως το σαρκικό, αλλά αγαπούσαν και το φως της ψυχής. Είχε ακούσματα. Γιατί τώρα μιλάμε ότι, όπως είπαμε, είναι η εορτή της κοινοπηγίας και σε αυτή τη γιορτή, από ό,τι διάβασα, και τις 7 ημέρες ψάλανε συνέχεια ύμνους, από τους ύμνους των ψαλμούς, τα ψαλμούς αναβαθμών που εξιστορούν την έξοδο του Ισραήλ από την Αίγυπτο κτλ. Αλλά πέραν αυτού, όλοι οι Ιουδαίοι ήταν αρκετά θρησκόληπτοι και διαβάζαν τον νόμο, ακούγαν τον νόμο, ξέραν τον νόμο. Άρα είχε ακούσματα ο τυφλός και η καρδιά του ήταν δοσμένη να σωθεί, δηλαδή να γίνει ένας άνθρωπος του Θεού. Και αυτό το απέδειξε στην πορεία. Πώς το απέδειξε? Ενώ πριν, όπως είπαμε, ήταν εξαρτημένος από τους γονείς, από τη συγγένεια, τυφλός ήτανε. Δεν μπορούσε αυτό να δουλέψει. Ήταν εξαρτημένος. Βλέπουμε με πόση παρησία αρχίζει και αντιστέκεται, πραγματικά αντιστέκεται, στο συγγενικό περιβάλλον, στη γειτονιά του, όπως θα δούμε. Μετά, στο θρησκευτικό κατεστημένο στους Φαρισαίους. Και μετά ήρθε σε σύγκρουση με τους γονείς του, οι οποίοι τον απαρνήθηκαν ουσιαστικά. Είναι αυτό που λέει ο Λόγος Θεού, η πρώτη χθή σας θα γίνουν οικιακοί σας. Φοβούμενοι γονείς να μην γίνουν αποσυνάγωγοι, δεν πήραν θέση εναντίον των Φαρισαίων. Δυστυχώς. Και ήρθε ο Κύριος λοιπόν τώρα, επειδή είδε μια καρδιά τόσο ελεύθερη τον τυφλό και το αποκαλύφθηκε. Και το αποκαλύφθηκε τελικά, διαβάζω
το τρέχω λίγο, στο τέλος σχεδόν πριν τα εδάφια που διάβασα τελευταία, λέει ο Λόγος Θεού, ενώ οι Φαρισαίοι και οι γραμματείς τον διώκανε, τον ονειδίζανε, τον βγάλαν έξω από τη συναγωγή, ήκουσε ο Ιησούς ότι ξέβαλαν αυτόν έξω και ευρών αυτόν, είπε προς αυτόν, «Συ πιστεύεις τον Υιόν του Θεού». Απεκρίθη εκείνος και είπε, «Τι είναι Κύριε, δια να πιστεύσω εις αυτόν». Και ο Ιησούς είπε προς αυτόν, «Και είδες αυτόν και ο λαλών μετά σου εκείνος είναι». Μέχρι τούδε άκουγε, τυφλόσον, άκουγε για τον Ιησού. Από τη διδασκαλία του νόμου, αλλά και τώρα από τα γεγονότα που συμβαίνουν έτσι, ακούει περί του Ιησού. Και είναι αυτός ο οποίος έσκυψε, έκανε πυλό με το πτίσμα, επέκρισε τους οφθαλμούς αυτού και τον έστειλε, λέει, στην κολυμβήρα του Σουλάμ να ανοιχτεί και με το που πήγε, υπάκουσε στον Κύριο και πέστρεψε βλέπον. Μέχρι τώρα τον άκουγε λοιπόν τον Ιησού. Καταλήγει τώρα και του λέει ο Ιησούς, επειδή όσο κόσμος, όσο η Βαβυλώνα τους αποβάλει, όλοι εμείς έχουμε αποβληθεί από τη Βαβυλώνα, γιατί δεν κάνουμε τα έργα τους. Ο Ιησούς μας δέχεται. Ο Ιησούς μας φροντίζει. Ο Ιησούς χρεεί με κολούρο τους οφθαλμούς μας. Μας παρηγορεί. Μέχρι τώρα λοιπόν τον έβλεπε, τον άκουγε, άκουγε τον Ιησού. Τώρα λέει και είδες αυτόν. Και ο Ιώβ, όπως γνωρίζουμε στο τέλος του βιβλίου του, λέει μέχρι τώρα, αφού ο Πατέρας Θεός τον έφερε σε διαδικασία μαζί του και το απέδειξε ποιος είναι ο Θεός και ποιος είναι ο άνθρωπος, έρχεται και λέει μέχρι τώρα ήκουγε, τώρα σε βλέπω, ο Ιώβ. Και εμείς, αδέρφια μου, καθημερινά, μα καθημερινά, βλέπουμε το Θεό, το Χριστό μας, μέσα από τις ενέργειές Του. Δεν ενεργεί καθημερινά στη ζωή μας. Έχουμε το Viber, έχουμε κοινωνία με τα αδέρφια, αλλά και πολλές φορές τα λέμε μεταξύ μας. Πόσες φορές ενεργεί, πόσες φορές έχουμε ευχαριστήρια από τα αδέρφια, πόσες φορές έχουμε γευτεί προσωπικά ο καθένας μας στην ενέργεια του Θεού. Τον βλέπουμε καθημερινά στη ζωή μας. Είναι αοράτος παρών. Ενεργεί ο Θεός. Το περιεχόμενο του μηνύματος, το οποίο θέλω έτσι με τη χάρη του Θεού πρώτος εγώ να εισπράξω και με τη χάρη του Θεού να προσπαθήσω, είναι το εξής. Όπως είπαμε, ο τυφλός βρήκε το φως. Είναι μια τέλεια πνευματική αναγωγή για μας το παράδειγμα αυτό. Βρήκε το φως του λοιπόν, καθώς, όπως είπαμε, μέσα στην παραγωγή, αυτή η λέξη ακούγεται κάπως πεζή, αλλά ο Λόγος του Θεού είναι πρακτικός. Το έργο του Θεού είναι πρακτικό. Τα μηνύματα του Θεού δεν είναι ουτοπικά, δεν είναι φανταστικά, δεν είναι χολιγοντιανά, όπως λέει και ο αδελφός μας ο Κώστας. Δεν είναι χόλιγου το Ευαγγέλιο. Το Ευαγγέλιο είναι πράξη και εφαρμογή. Εμείς, εγώ, είμαι ένα παραγωγικό μέλος μέσα στην Εκκλησία. Παράγω έργο. Λέει ο Λόγος Θεού, ο εργαζόμενος μη δε εστιέτω. Αυτό δεν ισχύει μόνο στα υλικά, ισχύει και στα πνευματικά. Εργάζομαι στο έργο του Θεού, παράγω έργο. Κάνω κάτι. Το τάλαντο που μου έχει δώσει ο Θεός το εργάζομαι. Γιατί η αλήθεια είναι, αδερφοί μου, εάν είμαι μια παραγωγική μονάδα, ο Λόγος του Θεού μας λέει, και αυτό είναι μεγάλη ανάπαυση για μας, και άλλη μια εμπειρία την οποία αυτός που εργάζεται εν καρδία θελούς τελικά, το απολαμβάνει και λέει, ναι, αμήν, είναι έτσι. Όσοι εγκύψει, λέει, στον τέλειο νόμο της ελευθερίας και επιμείνει σε αυτόν, αυτός λέει, αν γίνει εκτελεστής έργου και όχι επιλογής μας ακροατής, θέλει είστε μακάριος εις την εκτέλεση αυτού,
Τι σημαίνει μακάριος? Σούπερ ευτυχισμένος, υπερευτυχισμένος. Δηλαδή, αν εγώ θέσω τον εαυτό μου κάτω από τα εδάφη αυτά της γραφής, η ζωή μου είναι μια απόλαυση. Είμαι μακάριος. Γιατί? Γιατί εργάζομαι. Είμαι σε ένα σύνολο, είμαι μέσα στην Εκκλησία του Χριστού και κάνω κάποιο έργο. Αυτός ο κόπος λοιπόν του έργου είναι η αμοιβή μου, ποια είναι? Να είμαι ευτυχισμένος. Γιατί το λέω λόγος Θεού. Και αυτό το έχουμε γευτεί, πιστεύω. Δόξα τω Θεώ. Λοιπόν, ο τυφλός αρχίζει λοιπόν και γίνεται ένας μάρτυρας ενάντια στο κατεστημένο, όπως είπαμε, της εποχής εκείνης. Και λέει ο λόγος Θεού. Και είπε προς αυτόν, είπα για ενύφθη στην κολυμβήθρα του Σιλοάμ, το οποίο ερμηνεύεται απεσταλμένος, υπήγε λοιπόν ενύφθη και ήλθε βλέπον. Αυτό το διαβάζω γιατί είναι χαρακτηριστικό και αρκετά σοβαρό και δεν θέλω να το ξεπεράσω. Η κολυμβήθρα του Σιλοάμ είναι η εκκλησία του Κυρίου. Ο Χριστός μας, όπως είπαμε, ήρθε να κάνει ένα συγκεκριμένο έργο και διαβάσαμε τα χαρακτηριστικά του έργου τα οποία ανήκουν στον Χριστό μας. Τα ίδια έργα, μα ακριβώς τα ίδια έργα, ο Κύριος προσδιορίσε για την Εκκλησία Του. Για η Εκκλησία, λέει ο Λόγος Θεού, αναβάσεις ύψος, εχμαλώτευσε εχμαλωσία και έδωσε, λέει, χαρίσματα στους ανθρώπους, στην Εκκλησία. Έδωσε διακονίες, έδωσε χαρίσματα, με τα οποία χαρίσματα η Εκκλησία εργάζεται το προαναφερθέν έργο του Κυρίου. Άρα λοιπόν, η κολυμβήθρα του Σιλοάμ είναι η Εκκλησία του Κυρίου. Και θα συνεχίσω και που έμενε με το έργο του τυφλού που θεραπεύτηκε και να σας διαβάσω κάτι εδώ που μου έκανε εντύπωση. Στο τέλος που λέει, επήγε λοιπόν ο τυφλός και ενύφθη και ήλθε βλέπον. Διάβασα κάποτε στην Αγία Σοφιά, έξω υπήρχε μια κρίνη, μια πηγή, και στην πηγή αυτή απάνω υπήρχε μια επιγραφή η οποία έγραφε «Νύψον ανομήματα μη μόνο ανόψιν», το οποίο κάποιοι μπορεί να το ξέρουμε, «Νύψον ανομήματα μη μόνο ανόψιν». Και αυτή η επιγραφή, με τη διαβάζεις από ανάποδα, από τέλος προς την αρχή, έχει το ίδιο νόημα. Νύψον ανομήματα, μη μόνο ανόψιν. Τι σημαίνει αυτό? Είναι το αυτό που λέγαμε, η παραδόση των Ιουδαίων, των Εβραίων. Νύψον ανομήματα σημαίνει πλύνε τα ανομήματά σου και όχι μόνο το πρόσωπό σου. Νύψον ανομήματα, μη μόνο ανόψιν. Μας καλεί δηλαδή ο Λόγος Θεού. Οι Φαρισαίοι δεν το καταλάβανε. Να μην κοιτά μόνο το εξωτερικό, το οποίο είναι πάρα πολύ καλό, έτσι, να είμαστε καθαροί, να είμαστε κόσμοι, αλλά πάνω απ' όλα το αίμα του Ιησού Χριστού, γιατί αυτό είναι που μας πλένει, να καθαρίζει μας από πάσα αναμαρτία, να οδηγούμε στη μετάνοια. Η Εκκλησία, αυτό είναι το πνεύμα της Εκκλησίας. Και αυτή είναι η διδασκαλία, όπως είπε, του Ευαγγελίου. Μετανοείται, διότι επλησίασε η Βασιλεία των Ουρανών. Μετανοείται, για να έρθουν κερί αναψυχής από τις παρουσίες του Κυρίου. Μετανοείτε και επιστρέψατε. Για να έρθουν κερί αναψυχής από τις παρουσίες του Κυρίου. Αυτό είναι το μήνυμα του Ευαγγελίου που η Εκκλησία πρεσβεύει. Ο τυφλός λοιπόν λέει, ξεκινάει τώρα στο 8ο εδάφιο. Είδε γείτονες και όσοι έβλεπαν αυτόν πρώτον ότι το τυφλός έλεγαν δεν είναι ούτως ώστε σε κάθο και ζήτη. Άλλοι έλεγαν ότι ούτως είναι, άλλοι δε ότι όμοιος αυτού είναι, εκείνος έλεγε ότι εγώ είμαι. Το περιβάλλον στη γειτονιά του, πώς τον ξέρανε. Άλλοι παραδέχθηκαν, με το που τον είδαν, άλλοι παραδεχόντουσαν ότι ήταν αυτός, ναι, ο πρώην τυφλός. Άλλοι, μη θέλοντας να παραδεχτούν ότι ο Θεός, ο Χριστός, τον θεράπευσε, πονηροί όντες δεν το παραδεχόντουσαν. Δεν είναι αυτός. Άλλος είναι. Και μας παρουσιάζεται
ότι ήταν αυτός και ότι ο Χριστός τον θεράπευσε, ακούμε τέτοια πράγματα και σήμερα. Ότι ο Θεός δεν ενεργεί, ψέματα είναι. Εγώ προσωπικά έχω και εμπειρία τώρα με τον ένα στατικό μου αδερφό, ο οποίος πραγματικά άθεωσον, μου λέει, πού στη γραφή φαίνεται ότι ο Χριστός δημιούργησε, λέει. Λέει ότι θεράπευσε. Εντάξει. Και σήμερα ακούμε θεραπεύει. Δημιούργησε τίποτα? Και η αλήθεια είναι ναι. Τώρα δεν θυμάμαι πού ακριβώς λέει, ότι λέει θεράπευσε λεπρούς, τυφλούς και κουλούς. Κουλός είναι αυτός ο οποίος δεν έχει χέρι, δεν έχει πόδι. Που σημαίνει τι? Ότι του συμπλήρωσε το χέρι, το πόδι. Αυτό είναι δημιουργία, δεν είναι θεραπεία. Και εδώ στην προκειμένη περίπτωση έχω ακούσει ότι και με τον τυφλό το χρήσμα που έβαλε ήταν κατεστραμμένος τελείως ο οφθαλμός. Του έκανε νέο οφθαλμό, λέει, δημιούργησε καινούργιο οφθαλμό, έτσι άκουσα από κάποιο κήρυγμα. Τέλος πάντων. Λοιπόν, έρχεται τώρα λοιπόν σημείο να φοράς ο τυφλός στην γειτονιά. Και φαίνονται οι καρδιές, όπως είπαμε. Και κάποιοι λέει ότι ούτως είναι. Κάποιοι το παραδεχότανε. Οι καρδιές που είπαμε. Ναι, ο Χριστός τον θεράπευσε, ήταν τυφλός. Κάνει θαύματα ο Χριστός. Άλλοι όχι. Και τι κάνει μετά ο τυφλός? Τον ρωτάγανε. Πώς έγινε? Απεκρίθη εκείνος και είπε. Άνθρωπος λεγόμενος Ιησούς έκαμε πυλό και παίξε ο οφθαλμούς μου και μη είπεν και τα λοιπά. Λέει ο Λόγος Θεού, πας όσοις με ομολογήσει ενώπιον των ανθρώπων, θα τον ομολογήσω και εγώ ενώπιον των αγγέλων του Θεού. Αρχίζει η ομολογία του τυφλού. Και ξεκινάω και λέω τώρα, εμείς, θεωρώ εγώ, ομολογώ ότι άλλος ήταν ο ζήλος μου και η συμπεριφορά μου τα πρώτα χρόνια της πίστης μου, όσον αφορά την ομολογία μου έξω, και άλλος είναι τώρα. Προς εντροπή μου το λέω. Ο καθένας μας ας σκεφτεί αν έχουμε τον ίδιο ζήλο. Εδώ αυτός ο άνθρωπος δεν έχει κανένα στήριγμα. Τα παίζει όλα για όλα. Συγγνώμη για την έκφραση. Αλλά η ευγνωμοσύνη του και το ότι η καρδιά του είναι προγνωρισμένη, προορισμένη μάλλον και προγνωρισμένη για τη βασιλεία των ουρανών, τον κάνει να τα βάλει με όλους και με όλα. Και ομολογεί. Άνθρωπος λεγόμενος Ιησούς. Σε άλλη θεραπεία του παραλυτικού, στην άλλη κολυμπή τη Θεζά, ο παραλυτικός τι είπε στον Κύριο όταν τον πλησίασε? Θέλεις να γίνεις υγιής, του λέει ο Κύριος. Και τι του είπε? Άνθρωπο δεν έχω. Πραγματικά. Η αλήθεια είναι ότι δεν έχουμε άνθρωπο. Και αν έχουμε άνθρωπο ο οποίος ενδιαφέρεται και πασχίζει να μας βοηθήσει, κάτω το μέτρο δυνατόν. Δεν μπορεί να κάνει πολλά πράγματα ο άνθρωπος. Ούτε εγώ στη γυναίκα μου και στα παιδιά μου, ούτε στους συγγενείς μου, ούτε σε εσάς αδέρφια. Το ίδιο ισχύει και από εσάς προς εμένα. Λίγα πράγματα μπορούμε να κάνουμε. Όμως υπάρχει άνθρωπος Χριστός Ιησούς, ο οποίος εμέθεξε, λέει, από σαρκός και αίματος, έγινε σάρκα, έγινε νόμισμα ημάς. Και λέει ο Λόγος Θεού προς Εβραίους επιστολή, επειδή καθότι αυτός έπαθε πειραστής, δύναται να βοηθήσει τους πειραζομένους. Και το λέει και στο Λόγος Θεού, στο Σταυρό του Γολγοθά, ο Κύριος λέει, εκτός από τις αμαρτίες μας, βάσαξε τις ασθενειές μας, τις αρρωστιές μας, τις θλίψεις μας. Είναι ο μόνος άνθρωπος, ο Ιησούς Χριστός, ο οποίος μας καταλαβαίνει και μπορεί να μας βοηθήσει. Και η κραυγή μας, η βοή μας είναι αυτή. Ιησού, Υιέ του Θεού, ελέησον ημάς. Ελέησον ημάς. Ελέησον ημάς. Στη γειτονιά του λοιπόν ομολόγησε. Κάποιοι ανταποκριθήκανε θετικά, κάποιοι όχι. Είπαμε, οι πράγοντες φαύλα δεν έρχονται στο φως. Οι πράγοντες τα αγαθά έρχονται για να φανερωθούν τα έργα αυτών είναι εκ του Θεού. Και συνεχίζει
Η επόμενη σύγκρουση είναι με, με το θρησκευτικό κατεστημένο, με τη θρησκεία, με τους Φαρισαίους. Τον έφεραν στους Φαρισαίους. Και το Σάββατο, λέει, όπως είπαμε, το Σάββατο. Οι Φαρισαίοι άρχισαν να τον ανακρίνουν και αυτοί. Και απάντησε, αφού τον ρωτήσανε, εσύ τι λέγεις για τον Ιησού. Και αυτός λέει, προφήτης είναι. Είχε αποκάλυψη. Ο άνθρωπος του Θεού έχει αποκάλυψη. Προφήτης είναι. Και το λέει στο Δευτερονόμιο. Προφήτη λέει Θεόν, θέλω να στήσει εσάς όπως σε με, το λέει ο Μωυσής, στον οποίο θέλω να βάλω τα λόγια μου στο στόμα του και όποιος λέει δεν ακούσει του λόγου αυτού, θέλει εξολοθρευθεί. Ο λόγος Θεού είναι προφητικός. Ο Χριστός είναι ο μέγας προφήτης. Ένα άλλο χαρακτηριστικό του Θεού. Και μέσα στην Εκκλησία, όπως είπαμε, έχει δώσει χαρίσματα ο Θεός. Καταρχάς, άνθρωπος λεγόμενος Ιησούς. Καλούμαστε κι εμείς λοιπόν να μιμηθούμε την ανθρωπιά του Χριστού. Να σκύψουμε πάνω από τον τυφλό. Πάνω από τον άρρωστο. Για μένα το λέω πολύ, να σκύψω. Πόσο ελλειπείς άραγε μέσα σε αυτό το θέμα. Πόσο έλεος, πόσα σπλάχνα όμως στην καρδιά μας. Εγώ πολύ λυπάμαι για τον εαυτό μου πάντως σε αυτό το κομμάτι. Οι Φαρισαίοι λοιπόν προσπάθησαν να τον εγκλωβίσουν, αλλά αυτός ομολόγησε ότι ο Χριστός είναι και προφήτης. Μετά πιο κάτω στα τελευταία εδάφια, διαβάζω το 28 εδάφιο, οι ίδιοι Φαρισαίοι ελιδόρησαν αυτόν και είπαν «Συ είσαι μαθητής εκείνου, εμείς δε του Μωυσέως μαθητέ είμεθα». Εδώ φανερώνεται ότι ο Χριστός, εκτός από άνθρωπος, από προφήτης, είναι και διδάσκαλος. Όχι μόνο διδάσκαλος, είναι ο μόνος καθηγητής και ο μόνος διδάσκαλος. Και στο ίδιο Ευαγγέλιο μας διαβάσαμε στην αρχή και ο Νικόδημος, ο μέγας διδάσκαλος του Ισραήλ, αλλά και ο Ιάννης ο Πρόδρομος, και αυτός ήταν διδάσκαλος, καταθέσαν τα πτυχία τους, θα λέγαμε, στα πόδια του Ιησού. Ξέρουμε την ιστορία του Νικόδημου και ξέρουμε το ταπεινό πνεύμα του Ιωάννη του Βαπτιστή, ο οποίος πραγματικά έδειξε, μαρτύρησε τον Χριστό. Άρα ο Χριστός μας είναι και διδάσκαλος. Και υπάρχει διακονή διδασκάλου στην Εκκλησία. Έρχεται ο Λόγος Θεού να μας διδάξει τον τρόπο, τη διαχείριση του Λόγου του Θεού. Πώς βήμα-βήμα η καρδιά μας θα αλλάξει, θα αρχίσει να μοιάζει στην καρδιά, στο φρόνημα του Χριστού μας. Υπάρχει διακονία του δασκάλου. Στο παρακάτω εδάφιο, στο 32 διαβάζω αποσπασματικά για να δούμε περιγραφικά πώς αντιμετώπισε ο πρώην τυφλός και σαρκικά αλλά και πνευματικά, ο οποίος ταυτόχρονα είδε και το φως σαρκικό, αλλά είδε και το φως του κόσμου, τον Ιησού Χριστό. Στο 32 εδάφιο λέει «Εκ του αιώνος δεν οικούστη ότι ίνιξε τους οφθαλμούς η γεννημένου τυφλού». Άνθρωπος Χριστός Ιησούς, προφήτης, διδάσκαλος, αλλά και ιατρός. Εάν τις ασθενεί, ας καλέσει τους πρεσβυτέρους της Εκκλησίας και ας αλείψει αυτόν με έλεος και με ταπείνωση ευχή, θέλει θεραπεύσει τον πάσχοντα. Υπάρχουν χαρίσματα, βέβαια χαρίσματα γεμάτα δεν μπορούσαμε να πούμε, αλλά ο Χριστός θεραπεύει. Και υπάρχουν, και ακούμε ότι υπάρχουν σε άλλες χώρες, δεν ξέρω πού, υπάρχουν, τα χαρίσματα γεμάτων είναι ενεργεία. Χαρίσματα γεμάτων. Αλλά και τώρα δεν θεραπεύει ο Κύριος. Άρα ο Χριστός μας είναι και ιατρός. Και μέσα στην Εκκλησία του ενεργεί, σαν ιατρός. Εγώ δύο φορές έχω γευτεί θεραπεία από τον Κύριο. Δύο φορές στη ζωή μου. Τη μία φορά, γιατί πραγματικά ταπεινώθηκα, δεν έχω χρόνο να το πω πώς έγινε ακριβώς, αλλά κι άλλη μια φορά επειδή έκραξα στο Θεό. Πονούσα τόσο πολύ, είχα κολικό του νεφρού και έκραξα. Ήμουνα μόνος μου στο σπίτι,
και διπλώθηκα στο πάτωμα, στο σαλόνι και έκραξα. Και στην κραυγή μου, από εκείνη την ημέρα μέχρι σήμερα, αυτός ο πόνος έχει εξαφανιστεί. Έχουμε ενέργειες τις οποίες έχουμε γευθεί. Πρέπει να βάλουμε το μυαλό μας και την καρδιά μας. Να σκεφτόμαστε συνέχεια και να δοξάζουμε αυτό που είπαμε. Για αυτά που έκαμε, που κάνει και θα κάνει ο Χριστός. Είπαμε, γιατρός ψυχών, σώματος και πνεύματος. Και το κυριότερο είναι η θεραπεία της ψυχής μας. Ερχόμαστε εδώ βεβαρημένοι, ταλαιπωρημένοι, θλιμμένοι, αγχωμένοι και φεύγουμε ελεύθεροι. Το θεωρούμε αυτονόητο. Δεν είναι αυτονόητο, αδέρφια μου. Είναι ένα θαύμα αυτό. Όταν ερχόμαστε με αυτό το πνεύμα που προείπαμε στην Εκκλησία, αυτό το θαύμα το απολαμβάνουμε κάθε φορά. Αν ερχόμαστε με το πνεύμα αυτό, να πάρουμε για να μπορέσουμε να δοξάσουμε το Θεό, γιατί ένα άλλο πολύ ευλογημένο εδάφιο που λέει προς τη Σαμαρίτισσα που λέει, ο Θεός είναι πνεύμα. Και η αληθινή προσκυνητή αυτού εν πνεύματι και αληθεία θέλωση δοξάσει και προσκυνήσει αυτόν. Ο Χριστός γι' αυτό ήρθε, να μας κάνει από σαρκικούς πνευματικούς, για να λατρεύουμε το Θεό εν πνεύματι και αληθεία. Και όπως είπαμε, το τέλος της υποθέσεως για τον εκκλητή τυφλό ήταν να δει το Χριστό πρόσωπο με πρόσωπο, πρόσωπο προς πρόσωπο. Και εμάς αυτή είναι η προσδοκία μας και όλος μας ο αγώνας αυτός είναι να δούμε το Χριστό μας πρόσωπο προς πρόσωπο, να πέσουμε στην αγκαλιά Του και να ζήσουμε αιώνια κοντά Του. Ο Χριστός να ευλογήσει το λόγο της καρδιές μας, αδέρφια μου, Τον ευχαριστούμε για όλα. Amém.